Γεια σας, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για το Once Upon a Time. Να σας πω ότι μέχρι το Σάββατο θα έχω κάνει βίντεο και για το καινούριο επεισόδιο του American Horror Story, αν ενδιαφέρεστε. Λοιπόν, ας μπούμε στο ψητό. Έχουν περάσει 2 εβδομάδες από το ξεκίνημα του Once Upon a Time. Έπαιξε το δεύτερο επεισόδιο ήδη. Καθυστέρησα να βγάλω βίντεο κλασικά. Πιστεύω θα είναι μια πάρα πολύ ωραία σεζόν τώρα με το Frozen. Όσοι έχετε δει και το παιδικό, θα ξέρετε περί τίνος πρόκειται, τουλάχιστον για την Έλσα και την Άννα. Όσοι δεν το έχετε δει αλλά παρακολουθείτε τη σειρά, καλύτερα να το δείτε γιατί είναι πολύ ωραίο παιδικό και έχει πολύ άμεση σχέση με τα όσα έχουν συμβεί, συμβαίνουν στη σειρά κτλ. Λοιπόν, καταρχάς, για το δεύτερο επεισόδιο έχω να πω ότι δεν μου άρεσε η σχέση του David, του Prince Charming, με την Άννα. Δηλαδή, εντάξει, όλοι οι χαρακτήρες έχουν μία σχέση μεταξύ τους και γενικά αυτό πήγαινε πάρα πολύ καλά μέχρι τώρα, πιστεύω. Αλλά εντάξει, αυτοί οι χαρακτήρες, μιας και είναι και καινούργιοι στην Disney, θα προτιμούσα να μην είχαν σχέση με τους χαρακτήρες. Δηλαδή θα μπορούσαν να είναι καινούργιοι χαρακτήρες και για τους ανθρώπους στη Storybrooke, που πιστεύω θα το είχε και μεγαλύτερο ενδιαφέρον να μάθουν ποιοι είναι αυτοί, να ανακαλύπτουν ότι υπήρχε κι άλλος κόσμος παραμυθιών που αυτοί δεν το γνωρίζανε καν, ας πούμε, ότι υπάρχει. Δεδομένου ότι είναι όλοι φανταστικοί χαρακτήρες, θα καταλαβαίνω ότι δεν είναι μόνο αυτοί και θα είχε μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Τέλος πάντων, εξαιρετικά ήταν και τα 2 πρώτα επεισόδια. Η Έλσα μας τη ζάρανε αρχικά ότι ίσως είναι κακιά με το τέρας που βγάζει και τους πάγους και όλα αυτά. Αλλά στο τέλος του δεύτερου επεισοδίου αποκαλύφθηκε ότι είναι καλή. Βέβαια όσοι είχαμε δει το παιδικό το ξέραμε αυτό ήδη. Επίσης έχουμε αναρωτηθεί όλοι που είναι η Άννα, τι απέγινε. Δηλαδή όλο το backstory που φτιάξανε. Παρόλο που δεν μου άρεσε που το συνδυάσανε με τον Prince Charming, μου άρεσε γενικότερα το πώς το εξελίξανε για την Άννα, οπότε πιστεύω θα είναι πολύ ενδιαφέρον να δούμε τι απέγινε, τι συμβαίνει κτλ. Επίσης ο Χένρι έχει μεγαλώσει πάρα πολύ και τον βλέπω και είναι σχεδόν στο ύψος της Ρεγκίνας και λέω wow, ξέρω εγώ, ψήλες το παιδάκι. Φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπει κάποιος κακός στη σεζόν, κάθε χρόνο υπάρχει κάποιος. Τώρα μάλλον θα είναι η τύπης από πίσω μου. Δεν είμαστε σίγουροι βέβαια ακόμα, αλλά αυτό θα συμβεί κατά 90%. Να μην πω ποια πιστεύω ότι είναι, οι περισσότεροι νομίζω ξέρετε, αν θέλετε γράψτε μου από κάτω ποια θα είναι αυτή. Πολύ ενθουσιάστηκα που παίζει η Elizabeth Mitchell στο Once Upon a Time, γιατί την είχα ερωτευτεί ήδη από το Revenge, μου άρεσε πολύ. Επίσης, μια ωραία στιγμή του επεισοδίου ήταν όταν η Χιονάτη προσπαθούσε να φτιάξει το ρεύμα. Ξαφνικά έχει βρεθεί με ένα μωρό, με οικογένεια, στο Storybrooke και όλοι περιμένουν από αυτή να βρει τη λύση, διότι παλιά στο Enchanted Forest ήταν η Βασίλισσα. Έχει πολύ πλάκα το πώς προσπαθεί να φτιάξει το ρεύμα ενώ δεν έχει ιδέα. Ήταν πολύ αστεία στιγμή του επεισοδίου αυτή. Γενικά υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα topics τα οποία θέλουμε να αναπτυχθούν στη σειρά, σε αυτή τη σεζόν, που θα προχωρήσει η ιστορία παρακάτω. Πιστεύω ότι θα συμβεί αυτό και ανυπομονώ. Αρχικά, τι θα γίνει με το Robin Hood και τη Regina. Τι θα γίνει με την Άννα, πού βρίσκεται, τι έχει απογίνει, πώς θα εξελιχθεί όλο αυτό το Frozen Story. 3. Ποια είναι η τύπους από πίσω και τι σκοπεύει να κάνει στην υπόλοιπη σεζόν. Αυτά τα 3 πιστεύω είναι τα κυρίαρχα σημεία της πλοκής αυτής της σειράς. Αυτά από μένα. Πείτε μου εσείς τι θέλετε να γίνει μετά, τι θέλετε να γίνει με τη Ρεγκίνα και το Ρόμπεν, τι θέλετε να γίνει με την Άννα και την Έλσα, τι περιμένετε από την τύπισσα πίσω μου. Θα σας πω επίσης ότι δεν έχει εμφανιστεί ακόμα, αλλά αν κάποιοι από εσάς είχαν δει την σειρά που ήταν παραπλήσια με αυτήν, που ήταν το Once Upon a Time in Wonderland, ίσως ξέρετε για τον Knave of Hearts. Αυτός ο ίδιος ηθοποιός θα μπει στη σεζόν αυτή. Αν δεν το έχετε δει το σιριαλάκι αυτό, ήταν ωραίο, έπαιξε πολύ λίγο βέβαια, αλλά ήταν παρεμφερές. Δηλαδή, αν σας αρέσει το Once Upon a Time, θα σας αρέσει και το Once Upon a Time in Wonderland. Επίσης, αυτός ο ηθοποιός ήταν πολύ καλός και πιστεύω θα είναι πολύ ενδιαφέρον και αυτού η προσθήκη. Αυτά. Τι λέτε να γίνει με το Hawk και την Emma?